Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση εκ μέρους από τη δημοτική μάλλον κίνηση πολίτες, πώς μιλώσατε, πολίτες στο προσκήνιο. Καταρχήν, επειδή δεν είμαι άνθρωπος των λόγων και των μεγάλων ομιλιών, εγώ θα ήθελα σήμερα να κουβεντιάσουμε κάποια συγκεκριμένα ζητήματα, να βάλω έτσι εισαγωγικά κάποια συγκεκριμένα ζητήματα και μετά μέσα από ερωτήσεις, μέσα από τις παρεμβάσεις δικές σας, τις τοποθετήσεις σας, να μιλήσουμε και για τα τοπικά προβλήματα, τα οποία φαντάζομαι ότι δεν θα διαφέρουν και πάρα πολύ από τα γενικότερα προβλήματα που αντιμετωπίζουν όλες οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις μέσα στην Ελλάδα και ειδικά οι μικρές και πολύ μικρές, γιατί εδώ πρέπει να κάνουμε και μια διάκριση, θα το πούμε μετά. Και μέσα από την κουβέντα αυτή, εγώ και ως εκπρόσωπος ενός τριτοβάθμιου συνδικαλιστικού οργάνου, που κυρίως με αυτή την ιδιότητα είμαι εδώ σήμερα, και εκπρόσωπος αυτού του οργάνου στο Διοικητικό Συμβούλιο του πρώην ΤΕΒΕ, ο σημερινός ΟΑΕ, και εκεί, άμα θέλετε, μπορείτε να με ρωτήσετε διάφορα πράγματα τι γίνεται με τον ασφαλιστικό μας οργανισμό, ο οποίος περνάει και αυτός δύσκολες μέρες. Να κάνουμε κουβέντα που να καταλήξει και να μεταφερθούν και αυτά τα προβλήματα, γιατί δεν σας κρύβω ότι τουλάχιστον από όσο ξέρω εγώ τα τελευταία 5-6 χρόνια, στον χώρο της στερεάς Ελλάδας, όχι μόνο της Φωκίδας, είναι η πρώτη φορά που γίνεται μια κουβέντα με, ας το πούμε, λίγο εξειδικευμένο το ζήτημα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Με πρόφαση και την οικονομική κρίση, αλλά και παλαιότερα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με δύο βασικές σταθερές. Η οικονομική κρίση στην Ελλάδα, πολλές φορές μπαίνει το ερώτημα στο οποίο διαφωνούν και οι ίδιοι οικονομολόγοι, είτε είναι δεξιοί είτε είναι αριστεροί. Είναι πράγματι η συνέχεια της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης ή έχει και εγγενήσει εσωτερικές αδυναμίες. Μέχρι σήμερα, ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτό που ονομάζουμε παγκόσμια οικονομική κρίση ξεκίνησε στην Αμερική το 2008 από την συγκεκριμένη εταιρεία Lehman Brothers, τράπεζα, που είχε σχέση με την αγορά κινήτων, που είχε σχέση με το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Πολλά έχουν γραφτεί, πολλά έχουν κατατεθεί και με διαφορετικό τρόπο η Αμερική σε σχέση με την Ευρώπη αντιμετώπισε τότε στην αρχή του το συγκεκριμένο ζήτημα. Ενώ λοιπόν η οικονομική κρίση εκδηλώθηκε αρχικά ως κρίση χρηματοπιστωτική με την κατάρρευση μεγάλων τέτοιων οργανισμών, κυρίως του εξωτερικού, και λογικά ως έναν βαθμό στην αρχή όλο το ενδιαφέρον και των κυβερνήσεων στράφηκε στη στήριξη του τραπεζικού συστήματος, που ανεξάρτητα από τα όσα μπορεί να του καταμαρτυρήσει κανένας, δεν πάβει να είναι ένας συγκεκριμένος πυλώνας όπου διατηρείται όλη η ιστορία χρηματοπιστωτική σε ολόκληρο τον κόσμο. Δόθηκαν πάρα πολλά λεφτά σε χώρες που δεν είχαν σχέση με το ευρώ, κόπηκαν πάρα πολλά λεφτά, ενώ κόπηκε χρήμα, να το πω έτσι, για να στηριχθεί όλο αυτό το σύστημα. Και μολονότι κατά γενική ομολογία αυτό το μέτρο κρίθηκε ως αναγκαίο τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, αυτό δεν πέρασε ποτέ στην πραγματική οικονομία. Και τώρα εδώ δεν μιλάω μόνο για την Ελλάδα, μιλάω για το παγκόσμιο φαινόμενο. Πάρθηκαν μέτρα επαρκή και αναγκαία για την ενίσχυση της ρευστότητας προς τη λεγόμενη πραγματική οικονομία, τα οποία όμως μέτρα αυτά ποτέ δεν μετουσιώθηκαν σε συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Από την αρχή της χρονιάς, όταν λέω χρονιάς εννοώ του 2010 βασικά, γιατί τώρα διάγουμε τις πρώτες μέρες του 2011, υπήρξε στροφή τόσο από την Ευρώπη αλλά όσο και στην Ελλάδα, στην οποία είχε ήδη πλέον εκδηλωθεί όλη η ιστορία αυτή, προς κλάδους ελληνικής οικονομίας, οι οποίες κυρίως πλήττονται από το χρηματοπιστωτικό σύστημα, όπως είναι η ναυτιλία, όπως είναι ο τουρισμός, όπως είναι εξαγωγικές επενδύσεις που υπήρχαν στην Ελλάδα. Το αποτέλεσμα ήταν, το βλέπουμε σήμερα αρκετούς μήνες αργότερα, ότι οι περισσότερες μικρές ή μεσαίες βιοτεχνίες στην Ελλάδα είτε έχουν μεταφερθεί σε βαλκανικές χώρες, όσους αναφέρονται στο βόρειο κομμάτι της Ελλάδας, πήγανε στη Βουλγαρία ή στα Σκόπια, για λόγους και φορολογικούς αλλά και οικονομικούς. Πολλές κλείσανε, πάρα πολλές κλείσανε, και άλλες μετατράπηκαν από βιοτεχνίες σε εμπορικές επιχειρήσεις, με ό,τι προβλήματα μπορεί να σημαίνει αυτό. Ενώ λοιπόν η παγκόσμια οικονομική κρίση τον πρώτο ένα χρόνο, από το Σεπτέμβριο του 8 όταν πρωτοπαρουσιάστηκε μέχρι τα τέλη του 9 φωτίστηκε, αναλύθηκε, δικαιολογήθηκε από οικονομολόγους και αναλυτές, στο θέμα της ελληνικής κρίσης δεν έγινε το ίδιο. Και δεν έγινε το ίδιο γιατί θυμάστε τι έλεγαν οι τότε κυβερνώντες. Ότι η Ελλάδα αντέχει, το τραπεζικό σύστημα στην Ελλάδα δεν έχει κανένα πρόβλημα, λεφτά υπάρχουν. Εγώ θα σας πω μόνο ένα νούμερο. Από τότε που εκδηλώθηκε η κρίση στην Ελλάδα μέχρι και σήμερα που μιλάμε, οι τράπεζες στην Ελλάδα έχουν πάρει υπομορφή εγγύησεων, δεν λέω ότι είναι πραγματικό χρήμα,
πάνω από 35 δις ευρώ. Εάν ένα ποσοστό 5-10% από αυτό το κρατικό σύστημα εγγυήσεων του τραπεζικού συστήματος είχε πέσει στην πραγματική οικονομία, στην ελληνική οικονομία, στην αγορά, ίσως σήμερα να κουβεντιάζουμε με πολύ διαφορετικούς όρους για την κατάσταση της αγοράς από αυτή που υπάρχει σήμερα. Κρατήστε το αυτό το στοιχείο. Με βάση στοιχεία της Εθνικής Στατιστικής Υπηρεσίας που δημοσιεύτηκαν στις αρχές του 2008, 130.000 επιχειρήσεις στην Ελλάδα δήλωναν κέρδη στα όρια της φτώχειας. Εδώ να ανοίξω μια μικρή παρένθεση. Στην Ελλάδα, και αυτό το ξέρετε, φαντάζομαι όλοι σας, η μορφή των επιχειρήσεων, το 99,5% των αυτών που λέμε μικρών, πολύ μικρών ή και μεσαίων επιχειρήσεων, είναι με εργαζόμενους μέχρι 10-12 εργαζόμενους κάθε μία και πάρα πολλές από αυτές είναι οικογενειακές επιχειρήσεις που μπορεί να δουλεύουν 3-4 μέλη, τα οποία όμως δεν φαίνονται ως εργαζόμενοι γιατί είναι οικογενειακά, και είναι και πάρα πολλές από αυτές που λέμε ατομικές επιχειρήσεις που είναι αυτά που ασχολούνται. Αυτές οι επιχειρήσεις, το 99,5% των επιχειρήσεων στην Ελλάδα, που κάνουν ένα μέσο κύκλο τζίρου γύρω στα 5 εκατομμύρια σύμφωνα με έρευνες που υπάρχουν, δεν χρειάζεται να το κουβεντιάσουμε αυτό, είναι περίπου 850.000. Από αυτές τις 850.000 επιχειρήσεις, οποιασδήποτε μορφής, σήμερα δηλώνουν ότι σε ένα ποσοστό πάνω από 80% ότι αντιμετωπίζουν άμεσα πιεστικά προβλήματα επιβίωσης. Θα σας πω κάποια νούμερα στη συνέχεια της κουβέντας μας και που μπορεί να προκληθούν και από ερωτήσεις και από τις ειδικές τοποθετήσεις σχετικά με μια έρευνα που ανακοινώθηκε προχτές κιόλας, διότι η ΓΕΣΕΒΕ, σαν τριτοβάθμιο όργανο εδώ και 1,5 χρόνο, κάνει ένα τύπου βαρόμετρο των επιχειρήσεων κάθε 6 μήνες σε συνεργασία με την εταιρεία Mark. Και με βάση αυτά τα στοιχεία θα δείτε ότι κάθε εξάμηνο που ανακοινώνονται, τα πρόσφατα ανακοινώθηκαν, σας επαναλαμβάνω προχθές, μπορεί κάποιοι από εσάς να τα είδατε και στις εφημερίδες, γιατί βγήκαν και στις εφημερίδες με τυχαίους τίτλους μάλιστα, ότι το κλίμα αισιοδοξίας, παύλα απαισιοδοξίας των ελληνικών επιχειρήσεων σήμερα είναι κάθε εξάμηνο βαίνει όλο και μεγαλύτερο αρνητικό απέναντι στις διαθέσεις των επιχειρήσεων. Απέναντι στις διαθέσεις αγοράς, απέναντι στις διαθέσεις του κόσμου που κρατάνε αυτές τις επιχειρήσεις. Ένα τρίτο στοιχείο, τέταρτο. Αυτό το 99,5% των ελληνικών επιχειρήσεων δίνουν θέσεις εργασίας κοντά στο 60% στον ιδιωτικό τομέα. Σήμερα δηλαδή πάνω από 2.300.000 θέσεις εργασίας δίνονται μέσα από αυτές τις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις. Διότι στο υπόλοιπο μισό τα 100 είναι οι επιχειρήσεις στην Ελλάδα που έχουν πάνω από 50 εργαζόμενους. Το μισό της 100 πάνω από 50. Αν θέλουμε να πούμε πάνω από 250 με βάση τα κριτήρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι το 0,1% των επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Δηλαδή μεγάλη επιχείρηση, αυτό που λέμε μεσαία προς μεγάλη επιχείρηση στην Ελλάδα, είναι αυτό το 0,1 με 0,2%. Όλες οι υπόλοιπες είναι επιχειρήσεις που είναι του ενός ατόμου, είναι αυτοαπασχολούμενοι, είναι οικογενειακές επιχειρήσεις, είναι εργαζόμενους μέχρι 10 ανθρώπους. Αν αναζητήσουμε τα αίτια για την εγχώρια όψη της κρίσης, θα πρέπει να πούμε ότι πέρα από τα γενικότερα οικονομικά προβλήματα της παγκόσμιας οικονομίας, υπάρχει στην Ελλάδα απουσία ενός αναπτυξιακού προτύπου όλα αυτά τα χρόνια. Ένα αναπτυξιακό πρότυπο που θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα κλίμα τέτοιο που να δώσει μια κατεύθυνση στην ανάπτυξη και τη δραστηριότητα των μικρών και των πολύ μικρών επιχειρήσεων. Εάν ισχύει αυτό που λέγεται από τα στόματα όλων των πολιτικών και όλων των κυβερνήσεων τα τελευταία 30 χρόνια, να μην πούμε παραπάνω, ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας και τη σπονδυλική στήλη της ελληνικής οικονομίας, τότε γεννιόνται μερικά ερωτήματα. Όπως, γιατί μέχρι σήμερα έχουν υιοθετηθεί τέτοιες πολιτικές που ευνοούν την ολιγοπόληση των αγορών. Θα το σχολιάσουμε αυτό. Γιατί δεν γίνεται αντιληπτό ότι αυτή η εύνοια, δηλαδή η ανάπτυξη των ολιγοπολίων, οδηγεί αναπόφευκτα σε χειραγώγηση των τιμών. Όσο πιο ολιγοπολιακή είναι μια αγορά, τόσο πιο ελεγχόμενες είναι οι τιμές και κυρίως έχουν σχέση με αύξηση των τιμών και όχι με μείωση. Αυτό το περίφημο που λένε η ελεύθερη αγορά διαμορφώνει την ζήτηση και την προσφορά, άρα πέφτουν οι τιμές και το ένα και το άλλο, στην ουσία στην Ελλάδα δεν ισχύει.
Τι σημαίνει, ένα τρίτο ερώτημα, τι σημαίνει για την ελληνική οικονομία σε αυτή τη συγκυρία της κρίσης ότι πάνω από το 60% των προϊόντων που υπάρχουν στα ράφια των σούπερ μάρκετ ή των πολυκαταστημάτων είναι εισαγόμενα και όχι ελληνικά. Γιατί δεν θεσμοθετείται επιτέλους, όπως γίνεται στην περίπτωση του ΙΚΑ και έχει γίνει εδώ και χρόνια, άσχετα αν εφαρμόζεται και ο τρόπος με τον οποίο εφαρμόζεται, η πάγια χρηματοδότηση του ασφαλιστικού οργανισμού που αναφέρεται στους μικρομεσαίους, δηλαδή στον ΟΑΕ. Το ξέρετε όλοι ότι το ΙΚΑ θεωρητικά επιχορηγείται με το 1% του ΟΑΕ για τις ασφαλιστικές εισφορές των εργαζομένων, όταν ο ΟΑΕ είναι επέτης κάθε χρονιά για να κλείσει τον προϋπολογισμό του και υπάρχουν στοιχεία, αν θέλετε να με ρωτήσετε, μπορώ να σας τα πω μετά, που ξεκινάνε από 500 εκατομμύρια το χρόνο, πέρσι φτάσαν 1,2 δις για να μπορέσουν να πληρωθούν συντάξεις και υποχρεώσεις του ΟΑΕ. Διαφορετικά δεν θα παίρνουν τις συντάξεις του κόσμου. Αυτό δημιουργεί και την αιτία ότι η υποχρηματοδότηση ακριβώς που υπάρχει στον ΟΑΕ επιφέρει αρνητικές συνέπειες και αποθαρρύνει και την επιχειρηματικότητα. Ένα άλλο ερώτημα, εξαιτίας όλης αυτής της ιστορίας που είπαμε προηγουμένως, που δεν υπάρχει ένα αναπτυξιακό πρότυπο στην Ελλάδα. Γιατί δεν έχει μειωθεί μέχρι σήμερα το γραφειοκρατικό κόστος έναρξης, λειτουργίας και μετάβασης των μικρών επιχειρήσεων, καθώς και τα πολυάριθμα διοικητικά βάρη. Ας θυμηθείτε, τουλάχιστον όσοι ασχολούνται με το θέμα των επιχειρήσεων ή επιχειρηματίες, ή μικρή μεγάλη δεν έχει καμία σημασία, τα τελευταία 2 χρόνια, να μην πω παραπίσω, πόσες φορές και η προηγούμενη κυβέρνηση και η σημερινή συζητάνε το νομοσχέδιο για να απογραφειοκρατικοποιηθεί ο τρόπος έναρξης και λειτουργίας μιας επιχείρησης. Και τώρα πρόσφατα ξανασυζητιέται. Το νομοσχέδιο υπάρχει σε κάποια συρτάρια, δεν έχει πάει ακόμη στη Βουλή και είναι αμφίβολο αν θα πάει και αν θα πάει, τι θα περιέχει μέσα.